Και κάπως έτσι λοιπόν είναι άλλη μια μέρα στη ζωή μου. Ξυπνήσαμε το πρωί νωρίς, ντυθήκαμε, βαφτήκαμε, γίναμε λίγο άνθρωποι. Πήγαμε στο ταχυδρομείο γιατί έπρεπε να στείλουμε κάποια πακέτα για το brand με τα ρούχα. Σε περίπτωση που δεν το ξέρετε, it's a girl thing. Γυρίσαμε από το ταχυδρομείο, πήγαμε κατευθείαν στο γυμναστήριο, κάναμε τα πρωινά μαθήματα. Για όσους δεν ξέρουν, κάνω εναέρια ακροβατικά, κατακόρυφα calisthenics, πιλάτες κτλ. Γύρισα σπίτι, έφαγα πρωινό. Έκανα το to-do list μου για τη μέρα γιατί ξεχνάω και οριακά να φάω. Τάισα το μικρό ζαβό, έφτιαξα ένα καφέ για να μπορέσω να ζήσω την υπόλοιπη μέρα. Ξαναντήθηκα, ξαναέφυγα, πήγα σε μια δουλειά, δεν μπορώ να σας πω παραπάνω. Ξαναγύρισα σπίτι, διάβασα γιατί κάνω και 2 σχολές παράλληλα. Μετά έκανα ένα μπάνιο, έφαγα μεσημεριανό, χαλάρωσα λιγάκι και μετά κοιμήθηκα και κάνα 2 ώρες. Σηκώθηκα, έφαγα ξανά, ντύθηκα ξανά, ετοιμάστηκα ξανά, ντεζαβού και έφυγα για τη δουλειά, είχε τραγικό καιρό, έκανα τα απογευματινά μαθήματα, πιλάτες, aerial κτλ. Του τρελού, κλείσαμε και πήγαμε σπίτι και λιώσαμε στον ύπνο για άλλη μια φορά.